ως ανεξήγητες δραστηριότητες. Για πολλούς είναι απλά μια αναφορά που δεν μπορούν να την κατανοήσουν και απορρίπτουν κάθε τι που η λογική τους δεν μπορεί να την εξηγήσει. Για άλλους, αυτός ο όρος ερεθίζει τη φαντασία τους και ενεργοποιεί συναισθήματα τρόμου και εικόνες βγαλμένες από κολάσιμους σκοτεινούς κόσμους, είτε από πλάσματα του υλικού μας κόσμου, προερχόμενους από άλλους μακρινούς πλανήτες. Κατά την αρχαιότητα, ο σωστότερος όρος που δόθηκε από τον Έλληνα φιλόσοφο Σωκράτη ήταν οι λέξεις παραφυσικές δραστηριότητες, όπου προσδιορίζαν εύστοχα το πνεύμα, δραστηριότητες που είχαν να κάνουν πέρα από τα όρια του φυσικού μας κόσμου. Αναφορές για τα πνεύματα πολλές εκείνη την εποχή, από αρκετούς Έλληνες φιλόσοφους, μέσα από κείμενα και διαλόγους που δάσκαλοι και μαθητές προσπαθούσαν να κατανοήσουν την πραγματική διάσταση του πνεύματος. Το ότι αντιλαμβανόμαστε κάποιο μικρό μέρος του πνεύματος δεν σημαίνει ότι κατέχουμε την πλήρη γνώση για το τι ακριβώς είναι το πνεύμα και σε τι διαστάσεις είναι. Τα πλάσματα της θάλασσας αντιλαμβάνονται μέρος της δραστηριότητάς μας μέσα στο υγρό κόσμο τους, αλλά δεν μπορούν να κατανοήσουν την πλήρη λειτουργία της ύπαρξής μας. Το ίδιο συμβαίνει και με τα πλάσματα του ζωικού και φυτικού βασιλείου. Αντιλαμβάνονται την παρουσία μας και μέρος της ύπαρξής μας, αλλά δεν μπορούν να μας κατανοήσουν πλήρως. Αυτό οφείλεται γιατί όλα αυτά τα πλάσματα μπορεί να συνυπάρχουν μαζί μας σε αυτό το φυσικό κόσμο, αλλά έχουν άλλους φυσικούς νόμους και άλλο επίπεδο αντίληψης. Έτσι και εμείς με τη σειρά μας συνυπάρχουμε με το πνεύμα, αλλά δεν μπορούμε να κατανοήσουμε την πλήρη διάστασή του, λόγω του διαφορετικού επίπεδου αντίληψης. Η αναζήτηση στον κόσμο του πνεύματος έχει πολλές διαστάσεις. Κάποιες από αυτές έχουν να κάνουν με τον ίδιο τον εαυτό μας, δραστηριότητες που ξεπηδούν από το ιστορικό μας κόσμο, ελαττώματα που παίρνουν μορφή και εξουσιάζουν το μυαλό μας και την αντίληψή μας. Το ίδιο μας το εγώ μας παρασέρνει σε δημιουργία καταστάσεων και δραστηριοτήτων, ανοίγοντας εσωτερικές πύλες σε κατώτερους κόσμους που κατοικούν μοχθηρά πλάσματα, αφήνοντας συνειδητά ή ασυνείδητα να ξεπηδούν στο δικό μας κόσμο και να παίρνουν πρωταγωνιστικό ρόλο στην ίδια την ύπαρξή μας. Ελαττώματα που χρόνο με το χρόνο κατά την ύπαρξή μας γίνονται όλο και πιο δυνατά, με αποτέλεσμα να γίνονται κυρίαρχα στην ίδια τη ζωή μας, στο φυσικό και πνευματικό κόσμο. Σήμερα πολλοί ειδικοί επιστήμονες θεωρούν ότι παρόμοιες καταστάσεις συνείδησης είναι ψυχικά νοσήματα και προσπαθούν μέσα από φαρμακευτική αγωγή να αλλάξουν τη συνείδηση του υποτιθέμενου ασθενή. Μια άλλη διάσταση του θέματος είναι οι εξωτερικές ψυχικές εμφανίσεις από κόσμους άλλων διαστάσεων που πιθανόν σε κάποια σημεία στη γη να τέμνονται και να συναντιούνται με τις δικές μας διαστάσεις, ανοίγοντας περάσματα ταυτόχρονα σε δύο διαφορετικούς κόσμους, εκδηλώνοντας κάποιες δραστηριότητες που γίνονται εμφανές και στον δικό μας κόσμο, χωρίς εμείς να μπορούμε να κατανοήσουμε συνειδητά την πραγματική διάσταση αυτών των πλασμάτων που ξεπηδούν από τους παράλληλους κόσμους. Πολλές αναφορές στο παρελθόν για αυτά τα πλάσματα που χρησιμοποιήθηκαν από ανθρώπους για σκοτεινούς και μοχθηρούς σκοπούς, προκαλώντας σε άλλους ανθρώπους ψυχικές επιθέσεις μέσω διαφόρων τελετών και τεχνικών μαγείας. Σκοτεινούς, περασμένους αιώνες, κατάρες, φύλακες πνεύματα, μάγοι, δαιμονισμοί, ξόρκια αρχίζουν και παίζουν σημαντικό ρόλο στη ζωή των ανθρώπων, προκαλώντας τρόμο και φοβίες με δραστηριότητες πέραν από τα σύνορα της λογικής. Αλλά και στη σημερινή εποχή οι εξελίξεις αυτών των φαινομένων φέρνουν σοβαρές επιπτώσεις ψυχικές και σωματικές. Εμφάνιση πλασμάτων με τρομακτική όψη, κατέχοντας υπερφυσικές δυνάμεις, εξουσιάζοντας όλους τους νόμους της φυσικής. Πλάσματα που μόνο με ένα κοίταγμα τους αδειάζουν την ανθρώπινη ψυχή. Πλάσματα από κατώτερους κολάσιμους κόσμους που ξεπήδησαν μέσα από μαγνητικές πύλες που ενώνουν δύο ή παραπάνω κόσμους, κλέβοντας το ιερό δεσκοπότερο από τα ιερά μυστήρια των ανώτερων θεϊκών πλασμάτων που βαστούν την ισορροπία των πάντων. Ιεροί φύλακες της φωτιάς που βαστούν τις θερμοπύλες από τις μοχθηρές πράξεις των ανθρώπων και των κατώτερων πλασμάτων, αφιερωμένη ύπαρξή τους σε έναν ανώτερο σκοπό που τους έχει αναθέσει ο Δημιουργός των πάντων, ο Δημιουργός όλων μας, που η αντίληψή μας είναι πολύ μικρή και δεν μπορεί να κατανοήσει το μέγεθός του και τον ιερό του σκοπό.
λαβερές και υποχθόνιες πράξεις ανθρώπων που αποτυπώνονται σε σημεία και τόπους. Πόνος, θλίψεις που πλημμυρίζουν ακόμα και την ατμόσφαιρα συγκεκριμένων σημείων. Παλιά σπίτια που μέσα τους εξελίχθηκαν βασανιστικές πράξεις και καταστάσεις. Ψυχές που εγκλωβίστηκαν ανάμεσα σε δύο διαφορετικούς κόσμους, της ύλης και του πνεύματος, όπου από τη βία μετάβαση στον κόσμο των πνευμάτων η αντίληψή τους σταμάτησε στο φυσικό κόσμο, χωρίς να έχουν καταλάβει την αλλαγή της ύπαρξης που τους συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Συνεχίζοντας να προσπαθούν να κρατηθούν στο φυσικό κόσμο που έζησαν πριν, το σοκ της μετάβασης σταμάτησε κάθε συνειδητή αντίληψη της κατάστασης, προκαλώντας στην ψυχή την ψευδαίσθηση ότι ζει στο φυσικό μας κόσμο, σε μια κατάσταση ύπνωσης και ασυνείδητης αντίληψης. Αυτό που έμεινε πίσω είναι μόνο το εγώ, το θέλω, τα ελαττώματα που κουβαλούσε η ψυχή κατά τη διάρκεια της ζωής της στο φυσικό κόσμο. Η ελεύθερη συνείδηση, το καθαρό μέρος της ουσίας της ψυχής, έχει διαχωριστεί τα ελαττώματα και τα θέλω και σαν μια σπίθα από φωτιά πέρασε σε ένα άλλο επίπεδο ύπαρξης που ενώθηκε με τον δημιουργό της για να αναπαυτεί και να κάνει την εσωτερική της κάθαρση, ώσπου να έρθει η στιγμή που θα ξανά ενσαρκωθεί με ένα νέο ρόλο φυσικής ύπαρξης. Όλα αυτά τα ελαττώματα που έμειναν πίσω στο φυσικό μας κόσμο προσπαθούν να απορροφήσουν ενέργεια από άλλους ζωντανούς ανθρώπους μέσα από τους φόβους και τις αδυναμίες για να παραμείνουν όσο μπορούν περισσότερο στο φυσικό κόσμο. Η ανθρώπινη ζωή είναι ενδιάμεσο μικρό ταξίδι ανάμεσα στο άπειρο πνεύμα, μια τελευταία ευκαιρία στην ύλη για να ελευθερωθούμε από τα ελαττώματά μας και να ενωθούμε ξανά με τον δημιουργό μας. Σημάδια συνεχόμενα για την ύπαρξη του πνεύματος και της ζωής μετά και πριν την εσάρκωση. Ανεξάρτητα το πώς μπορεί κάθε ανθρώπινο όν να το αντιληφθεί, η παρουσία του πνεύματος είναι εμφανές κάθε στιγμή και με διαφορετικές εκδηλώσεις σε κάθε κατάσταση. Η έρευνα και η γνώση είναι μοναδική ευκαιρία στο να μπορέσουμε να αντιληφθούμε την πραγματική διάσταση του πνεύματος, αλλά και να βαδίσουμε τα μυστικά μονοπάτια των προγόνων μας που ενώθηκαν με τον δημιουργό μας, άνθρωποι που άγγιξαν το χέρι του δημιουργού μας και άνοιξαν τον δρόμο για την ιστορική ελευθερία του εαυτού μας. Οι εγκλωβισμένες ψυχές που βρίσκονται ανάμεσα σε δύο καταστάσεις, η μία της ύλης και η άλλη του πνεύματος, συνήθως σε αυτή την κατάσταση μένουν οι ψυχές είτε από γρήγορη και βίαιη μετάβαση, είτε από άρνηση στο να περάσει σε μια άλλη ύπαρξη πνευματικής ζωής. Στην πρώτη κατηγορία βρίσκονται ψυχές που βίωσαν βίαιο και άδικο θάνατο και το συναίσθημα της αδικίας και της εκδίκησης δημιούργησε στην ψυχή την επιθυμία να παραμείνει πίσω στην ύλη, στο σημείο που ήταν η τελευταία της ανάσα, χωρίς το φυσικό της σώμα, μια που διαχωρίστηκε το πνεύμα από την ύλη. Για να μπορέσει να αποκαταστήσει την αδικία και να ικανοποιήσει την ουσία, τα ελαττώματά του, τα εγώ του και τα θέλω του, κατά την παρατεταμένη διάρκεια της, στο φυσικό κόσμο, η πύλη για την απέναντι όχθη του πνεύματος κλείνει και η μετάβαση γίνεται αδύνατη. Έτσι η ψυχή εγκλωβίζεται για πάντα στην ύλη. Η ψυχή, για να διατηρήσει την ενέργειά της και να μην πέσει στη μόνιμη ύπνωση, προσπαθεί με κάθε τρόπο να απορροφήσει ενέργεια από ζωντανούς οργανισμούς. Έτσι κάθε ζωντανός οργανισμός που έρχεται σε επαφή ή στον περιβάλλοντα χώρο που βρίσκεται η εγκλωβισμένη ψυχή αισθάνεται αμέσως την απώλεια της ενέργειας, με έντονα συμπτώματα ακόμα και στο φυσικό σώμα. Συμπτώματα όπως η απώλεια μνήμης και της όρασης, πονοκέφαλος, αδιαθεσία, κόπωση, απροσανατολισμός είναι κάποιες περιπτώσεις που έχουν αναφερθεί ακόμα και για λιποθυμία. Πολλοί που βρέθηκαν σε τέτοιες καταστάσεις αναφέρουν ότι αισθάνθηκαν σαν να αδειάζει η ψυχή τους, σαν κάτι να απορροφά τη δύναμή τους και να μην μπορούν να αντιδράσουν σε τίποτα. Άλλες αναφορές σημαντικές είναι οι τάσεις αυτοκτονίας. Ευτυχώς λιγότερες είναι και οι αναφορές για τη μετάβαση της εγκλωβισμένης ψυχής σε άλλο φυσικό σώμα, το γνωστό φαινόμενο του δαιμονισμού. Όσο περισσότερο η εγκλωβισμένη ψυχή μένει στο φυσικό κόσμο, τόσο περισσότερη ενέργεια θέλει, με αποτέλεσμα να μετατρέπεται σε μια οντότητα του σκότους, με μοναδικό σκοπό ύπαρξης
η απορρόφηση ενέργειας των ζωντανών. Στην αρχαιότητα, αυτές οι οντότητες τις ανάφεραν ως πλάσματα του κάτω κόσμου, που ξεπηδούσαν τις νύχτες από τις τρύπες της γης για να βρουν ανθρώπους να τους απορροφήσουν την ψυχή. Σε νεότερες εποχές, θρύλοι και μύθοι για πλάσματα που έκλεβαν άλλες ψυχές και σώματα για να διατηρηθούν. Πλάσματα που το κοίταγμά τους και μόνο αφαιρούσε τη ζωή από ανθρώπους και ζώα. Αναφορές πολλές σε διάφορες περιόδους. Από ανθρώπους και ζώα που βρέθηκαν νεκροί, από ανεξήγητες συνθήκες, χωρίς παθολογικές αιτίες, σε σημεία και τόπους που οι αναφορές για σκοτεινά πλάσματα ήταν έντονες, ακόμα και από τους πιο δύσπιστους. Μέσα από κάθε θρύλο ή μύθο ανακαλύπτεται και ένα μέρος αλήθειας, μια πραγματικότητα που είναι αναμφισβήτη για τον κόσμο των πνευμάτων, που οι δραστηριότητες τους έχουν αντίκτυπο και στο φυσικό μας κόσμο. Στη δεύτερη κατηγορία είναι ψυχές που δεν έχουν καταλάβει ότι η φυσική τους ζωή έχει λάβει τέλος. Συνήθως αυτές οι ψυχές, κατά τη διάρκεια της ζωής τους, ζούσαν σε καταστάσεις εξάρτησης, είτε από ουσίες είτε από ψυχικές εξαρτήσεις. Ψυχές όπου στη φυσική του ζωή βρισκόντουσαν σε καταστάσεις ψυχικής ύπνωσης, χωρίς συνείδηση της πραγματικής κατάστασης ύπαρξής τους. Ανθρώποι χαμένοι, σε όνειρα, σε πλασματικές καταστάσεις, ενώ το φυσικό του σώμα βρισκόταν στον υλικό κόσμο, το πνεύμα τους αντιλαμβανότανε μια κατασκευασμένη κατάσταση ύπαρξης που είχαν δημιουργήσει οι ίδιοι. Βρισκόμενος σε αυτή την κατάσταση, κατά την ώρα του διαχωρισμού του φυσικού σώματος με του πνεύματος, δεν καταλαβαίνει τη μετάβαση και παραμένει να περιπλανιέται σε μια ενδιάμεση κατάσταση, που στην ουσία δεν μπορεί να αντιληφθεί ούτε το φυσικό κόσμο που έμεινε, ούτε τον πνευματικό κόσμο που πρέπει να περάσει. Συνήθως αυτές οι ψυχές εξακολουθούν να κάνουν την ίδια ζωή που έκαναν και πριν, απλά χωρίς φυσικό σώμα. Είναι σαν αυτούς που βλέπουμε στον δρόμο, που έχουν χάσει τα λογικά τους και περιπλανιούνται χωρίς να έχουν αντίληψη του κόσμου που βρίσκονται. Ψυχές χωρίς αντίληψη και επίγνωση της κατάστασης, πέραν του καλού και του κακού, πέραν από τα όρια της ύλης και του πνεύματος. Ψυχές χαμένες στο πουθενά, που περιπλανιούνται στο κενό, μέχρι τη μέρα που τα ανώτερα θεϊκά όντα που έχουν αναλάβει τη μετάβαση των ψυχών από τον κόσμο της ύλης στον κόσμο των πνευμάτων θα τις μαζέψουν αυτές οι χαμένες ψυχές και θα περάσουν τη διαδικασία της κάθαρσης, που ίσως να τους δώσουν ακόμα μια ευκαιρία να διορθώσουν την κατάσταση σε μια επόμενη ύπαρξη ζωής στο φυσικό μας κόσμο. Ανάμεσα στην ύλη και στο πνεύμα βρίσκονται θεϊκά πλάσματα με διάφορους ρόλους για να βαστούν την ισορροπία της ύπαρξης των κόσμων. Φύλακες της ιερής φωτιάς, πλάσματα που έχουν αναλάβει την καθοδήγηση των ψυχών από την ύλη στο πνεύμα και από το πνεύμα στην ύλη, αγγέλοι θανάτου και ζωής. Με την πρώτη ανάσα ενώνουν την ασημένια χορδή της ψυχής με το υλικό σώμα και με την τελευταία ανάσα κόβουν την ασημένια χορδή και συνοδεύουν τις ψυχές σε μια άλλη κατάσταση ύπαρξης. Όλες οι ψυχές κάνουν ένα κύκλο υπάρξεων στον υλικό κόσμο για συγκεκριμένο σκοπό, για να επιστρέψουν κάποια στιγμή δίπλα στο Δημιουργό. Ψυχές που δεν θα καταφέρουν να ολοκληρώσουν τον σκοπό τους θα κατέβουν ένα επίπεδο σε κατώτερους κόσμους υπάρξεων και κάθε φορά που απομακρύνονται από το σκοπό τους θα κατεβαίνουν όλο και σε πιο χαμηλούς κύκλους υπάρξεων, ώσπου να φτάσουν στο τελικό, στο κατώτερο επίπεδο που κατοικούν οντότητες που αντιπροσωπεύουν την πλήρη έννοια του κακού. Σε αυτό το επίπεδο δεν υπάρχει καμία σωτηρία και καμία ευκαιρία για κάθαρση συνειδητή. Πλέον η ψυχή χάνεται και γίνεται ένα με τον κατώτερο κόσμο, όπου θα παραμείνει εκεί σε βασανιστική κατάσταση ύπαρξης. Ο κόσμος των πνευμάτων είναι ένα ταξίδι στο άγνωστο, που κανείς ζωντανός άνθρωπος στον υλικό κόσμο έως τώρα δεν τον έχει ανακαλύψει στην πραγματική του διάσταση. Εμείς θα προσπαθήσουμε να βαδίσουμε αυτό το άγνωστο μονοπάτι μαζί σας για να καταθέσουμε τη δική μας άποψη μέσα από τις εμπειρίες που θα ζήσουμε.